Σας εύχομαι την ύπατη ανθρώπινη απόλαυση. Την απόλαυση του πλέον προαποφασισμένου τετελεσμένου. Σας εύχομαι εκ του βαθύτατου βάθους της ελαφράς καρδίας μου και του βαρέως εγκεφάλου μου να απολαμβάνετε τη φθορά σας. Να την απολαμβάνετε βήμα-βήμα και ασφαλώς μέρα τη μέρα να απολαμβάνετε αυτό που ουδέποτε θα σας επιστραφεί άφθαρτο. Χαρείτε αυτή την απόλαυση. Χαρείτε την απόλαυση της παροδικότητας που σας αναλογεί, γιατί αυτό είναι η ζωή. Ζωή είναι η παροδικότητα του Θείου που αντιστοιχεί σε κάθε τυχαία γεννηθένον. Και κάτι τελευταίο, πραγματικά τελευταίο αυτή τη φορά, σας το ορκίζομαι. Όταν ακούς θρήνο ανθρώπινο, κάποια φθορά έχει για πάντοτε ολοκληρωθεί. Φθορά, σύψη. Σύψη είναι η επιβεβαίωση της φθοράς. Σκουλίκια και τα διάφτα, δρομοδουλειά. Και τώρα μπορείτε να γελάσετε με την ησυχία σας, μέχρι δακρύων, εννοείται. Δεν ακούω απολύτως τίποτα, αλλά αυτό είναι κάτι το τελείως φυσιολογικό, εφόσον κανείς δεν βρίσκεται εδώ. Τέλος πάντων. Σας ευχαριστώ πολύ που δεν με ακούσατε και τώρα άντε να πάτε στα σπιτάκια σας. Αγοράστηκε καμία ναφθαλίνη, πάντα βγαίνει σε καλό η ναφθαλίνη. Άντε, να πάτε στο καλό και τέλος. Τελεία.